Παίρνει τηλέφωνο πελάτη και ρωτάει για κάποια πολύ συγκεκριμένα τακάκια. Θέλω αυτή τη μάρκα, αυτό το μοντέλο, αυτόν τον τύπο. Το έχετε? Κοιτάζω, ναι, βεβαίως το έχουμε. Πολύ ωραία, μου λέει πόσο το έχετε? Τόσο. Ωραία, μου λέει κρατήστε μου ένα, θα έρθω να τα πάρω. Πολύ ωραία, του λέω τα έχουμε και τώρα. Μα θέλετε, επειδή λέει μένω στη Γλυφάδα, λέει δεν είναι εύκολο να έρθω Νέα Ερυθρέα για να πάρω λέει τα τακάκια. Μάλλον λέει θα βρω χρόνο αύριο να έρθω. Λέω θα έρθει ο άνθρωπος από τη Γλυφάδα στη Νέα Ερυθρέα για να πάρει ένα τακάκι, φίλε. Τέλος πάντων, έρχεται στη Νέα Ερυθρέα μετά από μια μέρα, 2 μέρες, δεν θυμάμαι. Έρχεται λοιπόν να πάρει τα τακάκια. Μου λέει, μήπως έχετε και τα πίσω? Λέω, βεβαίως, λέω ένα λεπτό. Κοιτάζω, λέω τα έχουμε και τα πίσω. Μου λέει πόσο τα έχετε? Του λέω τόσο. Μου λέει, είναι ακριβά, λέει. Τα έχω βρει €1,5 φθηνότερα. Οκ, τέλος πάντων, λέει, άστο, λέει, θα κάνω λέει, λίγο κύκλο, θα πάω λέει, Περιστέρι λέει, να τα πάρω λέει, και να πάω σπίτι. Και λέω τώρα, για €1,5 ο άνθρωπος έκανε ολόκληρο κύκλο. Εγώ δεν θα φεύγα, από την Γλυφάδα δεν θα φεύγα για να πάω στην Ερυθρέα να πάρω τακάκια. Πόσο μάλλον να πάω Ερυθρέα, Περιστέρι, Γλυφάδα, οκ. Είναι ένα σκεπτικό. Δεν το κάνω, είναι ένα σκεπτικό.